Και τώρα κρατηθείτε, υπάρχουν γαλαξίες στο σύμπαν όπου απομακρύνεται ο ένας από τον άλλον με μεγαλύτερη ταχύτητα από την ταχύτητα του φωτός. Όπα. Δηλαδή ο Αϊνστάιν που είπε ότι τίποτα δεν μπορεί να ταξιδέψει μέσα στο χώρο πιο γρήγορα από το φως, έλεγε μαλακία? Όχι φυσικά. Μια χαρά τα έλεγε ο Αϊνστάιν. Πάμε να δούμε. Αυτό που πρέπει να αντιληφθούμε είναι ότι δεν κινούνται οι γαλαξίες, δεν ταξιδεύουν με μία, έχουν δηλαδή από μία ταχύτητα ο καθένας και πάνε σε αντίθετες κατευθύνσεις. Στην πραγματικότητα, ο χώρος ανάμεσά τους μεγαλώνει λόγω της διαστολής του σύμπαντος. Και μάλιστα, ο ρυθμός διαστολής του σύμπαντος έχει υπολογιστεί από το Hubble, όπου είναι 70 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο ανά μέγα παρσέκ. Πιο απλά, ένα μέγα παρσέκ είναι 3,26 εκατομμύρια έτη φωτός. Έτσι λοιπόν, αν υπάρχουν δύο γαλαξίες στο σύμπαν όπου απέχουν 3,26 εκατομμύρια έτη φωτός, τότε ο χώρος ανάμεσά τους μεγαλώνει με ένα ρυθμό της τάξης των 70 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο. Στα μάτια μας, σαν εξωτερικοί παρατηρητές, βλέπουμε τους δύο γαλαξίες να απομακρύνονται με αυτή την ταχύτητα που είπα. Τώρα, αν δύο γαλαξίες έχουν απόσταση μεταξύ τους 2 μεγαπαρσέκ, δηλαδή 6,52 εκατομμύρια έτη φωτός, τότε ο χώρος μεταξύ τους μεγαλώνει με ένα ρυθμό της τάξης των 140 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο. Και πάει λέγοντας, όσο πιο μακριά, τόσο πιο γρήγορα μεγαλώνει ο χώρος ανάμεσα σε δύο γαλαξίες. Πάμε να το δούμε όμως μέσα από ένα παράδειγμα για το πώς αυξάνεται ο χώρος ανάμεσα σε δύο γαλαξίες χωρίς να κινούνται. Λοιπόν, έχω αυτό το μπαλόνι. Βλέπετε εδώ πέρα, γαλαξίας 1, γαλαξίας 2 είναι αυτές οι δύο κουκίδες. Έχουν μια συγκεκριμένη απόσταση. Κοιτάξτε πώς μεγαλώνει ο χώρος. Οι κουκίδες παραμένουν προφανώς ακίνητες. Δείτε όταν φουσκώσει το μπαλόνι τι γίνεται. Απομακρύνθηκαν στα μάτια μας. Στην πραγματικότητα δεν κινήθηκε κανένας από τους δύο. Απλά αυξήθηκε ο χώρος ανάμεσά τους. Κάτι τέτοιο συμβαίνει και με τη διαστολή του σύμπαντος. Για να τελειώνει επιτέλους αυτό το βίντεο, γιατί κουραστήκατε εσείς, κουράστηκα κι εγώ, αν δύο γαλαξίες βρίσκονται σε απόσταση 4.300 μεγαπαρσέκ, δηλαδή βρίσκονται σε μια απόσταση 14 δισεκατομμυρίων έτων φωτός, τότε το σύμπαν, τότε ο χώρος ανάμεσά τους μεγαλώνει με μεγαλύτερη ταχύτητα από την ταχύτητα του φωτός. Και αυτό για μας σημαίνει ότι αυτούς τους γαλαξίες δεν θα τους δούμε ποτέ. Διότι το φως δεν θα φτάσει ποτέ στα μάτια μας. Δεν προλαβαίνει. Η διαστολή είναι μεγαλύτερη από την ταχύτητα του φωτός. Είναι λοιπόν σαν να κολυμπάς κόντρα σε ένα ποτάμι, όπου το ποτάμι ρέει με μεγαλύτερη ταχύτητα από αυτή που κολυμπάς. Τα είπα σύνθετα, τα είπα απλά, μπαλόνια σας φούσκωσα, καρδούλες, σχόλια, κοινοποίησεις και τα σχετικά, έτσι. Oh no.